χρόνια πολλά και καλά. Θέλω να σας παρακαλέσω να με βοηθήσετε να πακετάρω και να συσκευάσω ρούχα για παιδιά, γυναίκες, άντρες, μικρούς και μεγάλους. Έχουμε στην κόμμα κάποιες ανάγκες να τα δώσουμε και τα υπόλοιπα θα τα στείλουμε εκτός χώρου. Διότι έχουμε μαζευτεί πάνω από 2 φωτιά, έχουμε το αδιαφόρητο και παρακαλώ όσες κυρίες θέλουν να έρθουν για να βοηθήσουν να ταξινομήσουμε τα πολιτικά με τα γυναικεία και τα πολιτικά και τα φέρω σωστά, να πληρώσετε τις συμμετοχές σας και να ορίσουμε μέρα και ώρα για να τακτοποιήσουμε αυτό το θέμα, το οποίο αφορά ανθρώπους που δεν έχουν ρούχο να φορέσουν. Ίσως να μην παράξενο.